Για τα πάνελ μας θα χρειαστούμε γωνίες για να τα κρεμάσουμε, ούπα γυψοσανίδας εφόσον μπει σε γυψοσανίδα ή τούβλου εφόσον μπει σε τοίχο και βίδες. Επίσης, επαναφορτιζόμενο, μύτη για κατσαβίδι, τρυπανάκι λεπτό και κόλλα πολυουρεθάνης. Ένα πριόνι θα είναι επίσης χρήσιμο. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε να φτιάξουμε ένα πανελάκι με ορυκτοβάβακα. Ο ορυκτοβάβακας είναι αυτός εδώ, είναι πολύ μαλακός. Το κάθε κομμάτι του είναι 1,35x60. Γι' αυτό έχω κόψει 2 κατρονάκια στο 1,35 και 2 κατρονάκια στο 64, ώστε να έχουμε 60 το πλάτος όλο, συν 2 και 2 να φάνε το κομμάτι που θα βιδώσει πάνω στο κάθε το κομμάτι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι κάνουμε. Παίρνουμε τα μικρά, τα οποία θα βιδωθούν πάνω κάτω. Και από την άλλη μεριά. Ανοίγουμε τρύπα από πριν με το τρυπανάκι, γιατί αν πάμε να βιδώσουμε κατευθείαν βίδα θα ανοίξει το ξύλο. Επίσης θα χρειαστούμε ξυλόκολλα πολυουρεθάνης για να κολλήσουν εκτός από τις βίδες, να κολλήσουμε και τα ξύλα μεταξύ τους, ώστε να είναι πιο σταθερά. Έτοιμο. Θα κάνουμε την άλλη μεριά τώρα. Γυρνάμε να κάνουμε και από κάτω μεριά. Το πάχος εδώ πέρα είναι 12 πόντι, ώστε να έχουμε 2 φύλλα των 5 εκατοστών που είναι ο ορυκτοβάμβακας, συν 2 πόντους κενό για τον τοίχο μας. Η κόλλα πολυουρεθάνης έχει το καλό του ότι αφού πήξει φουσκώνει και δεν αφήνει κενά. Έτοιμο το πανελάκι μας από κάθε μεριά. Έχω και ένα καδρονάκι 60 πόντων, ώστε να μπει στο κέντρο για να μην έχει τον κίνδυνο να ανοίξει ποτέ, και ένα καζάκι του προμάβακα. Πάλι με τον ίδιο τρόπο. Ας σιγουρευτούμε ότι είναι στο κέντρο. Στο 1,40, στο 70. Τέλεια. Για τα πάνελς θα χρειαστούμε πανί. Προσπαθήστε να είναι αρκετά λεπτούτσικο, να μην είναι πολύ χοντρό, να μπορεί να αναπνέει. Συνδετήρες και ψαλίδι. Πάμε να δούμε πώς γίνεται.
έτοιμο το πρώτο.